Λοιπόν, έχουμε φτάσει και στον τελευταίο. Στον Σιδέρη. Για να δούμε και εδώ τι θα γίνει τώρα. Πολύ αυτοκίνητο τώρα, πολλοί κόσμος. Τι γίνεται, κάτσε να κατεβώ εγώ και ξεμπλέξω. Το καλύτερο πρόεδρο στη Θεσσαλονίκη έχετε, να το ξέρεις. Γιατί το λες αυτό? Για πες γιατί. Ο φίλος μου Βαγγέλης. Καλύτερο παιδί. Αφιτρητής. Όχι. Α, μπράβο, έτσι. Λοιπόν, έχουμε μπει μέσα στις εγκαταστάσεις του Σιδέρη. Θεσσαλονίκη εδώ. Θα έχουμε τα πειράγματα. Θα έχουμε και πειράγματα τώρα. Αυτό είναι Τσερτζιλιάς, αυτό είναι. Αυτός είναι ο Τσερτζιλιάς, ναι. Και το βράδυ στο καφενείο θα... Έφυγε η ομάδα. Τα έχει βαρέσει ο αέρας πίσω. Καλά ξεκινήσαν. Κοντράρουν τα περιστέρια. Για πάμε λίγο πιο κοντά. Πάμε από τα πρώτα και να κατεβούμε σιγά σιγά. Ωραίος ο Σιδέρης. Φύγαν τέρμα πίσω και να κοιτάξτε που έχουν πάει πόρο. Ας πάμε εδώ στα πολλά. Κοιτάξτε που έχουν πάει. Αυτά είναι τα πρώτα πάνω. Βλέπουμε. Λοιπόν, τα λόγια εδώ περιτά. Βλέπετε πως έχουν κρεμάσει τα περιστέρια. Πάντα καλός ο.
Βλέπετε που έχουν πάει τα περιστέρια. Ρίξα ένα, σάστα ο άλλος. Καζούρα. Τα πιάνεις από εδώ μέχρι εκεί. Ναι, ναι. Όπως εσύ. Όπως έτιστο. 17 του μηνός θα τη σηκώσει. Θα σου πάρω τηλέφωνο. Πάρε με, ναι. Περίμενα να στο δώσω. Ναι. Έχει βγάλει τους παπαγάλους. Για πάμε τώρα να δούμε τις επιστροφές. Έχουν αρχίσει και έρχονται τα περιστέρια. Κοιτάξτε τώρα αυτό που είναι, το Λεμαΐδα. Το Λεμαΐδα. Τα πήγε πολύ μέσα ο αέρας. Ναι. Θα γυρίσουν τώρα, δεν ξέρω. Θα έρθουν αν δεν τα πάρει νύχτα μόνο. Και αργά. Αυτό είναι μόνο, ούτε πιάσει μέρα. Έχουμε βρει σαλιωμένο. Έχει λιώσει. Αν μας πάει σε κάποιο άλλο τώρα αυτό. Πού να το ξαναβρεις τώρα αυτό. Ήρθε ένα να το. Τώρα να βρούμε κάποιον. Να το. Τυχαία τώρα πέσαμε πάνω σε ένα. Δύσκολο να γυρίσει αυτό. Έχει φτάσει στο Λεμαΐδα. Αυτό είναι το δύσκολο, φίλε. Τι είπε ο Θα έρθουν τα περιστέρια. Τα περιστέρια τέτοια που έχει κουζάνι, τα αργυροπού, ούτε στον ύπνο δεν τα είδαν. Θα έρθουν. Τα έβαλες ψηλά πολύ. Όλα θα έρθουν. Θα έρθουν όλα. Τα βάλετε καμιά φορά και πάνε εσείς εκεί. Εμείς ξέρετε αυτό το όνειρο. Θα έρθουν, αλλά πώς θα έρθουν, με τα πόδια ή με αυτοκίνητο? Με αυτοκίνητο δεν είναι αυτό. Γιατί ο άλλος μας είπε πήγαν με τα πόδια. Ναι, εκεί τους θα πάνε με τα πόδια. Πήγαν με τα πόδια. Εδώ με τι θα έρθουν, με τα πόδια? Εδώ θα έρθουν με τα δικά του τα φτερά. Με τα δικά του τα φτερά. Λοιπόν, προχθές έχασες πόσα, 30?
35. Και σήμερα? Πόσα σήμερα? Σήμερα κανένα. Σήμερα βλέπεις. 7 ήρθε. Μέχρι τώρα πόσοι είναι οι λιποτάχτες? Όχι, θα γυρίσουν πίσω αυτοί. Δεν χάνονται αυτά τώρα. Η πρωτιά στα χασάμι ήταν, το χιόνι ήταν εδώ, τόσο ήταν το Εγώ να χιόνι. πω μια αλήθεια, ότι πέρα από την πλάκα, ήταν τα μόνα που πήγαν ψηλά. Όχι. Και τα υπόλοιπα τα δύο μάχες, εντάξει. Τα επόμενα, ναι. Πού, κόρνερ. Είναι αλήθεια. Πάνε όλα μαζί. Αυτό το θέμα έχουμε μόνος. Εντάξει. Δεν κόλλουν αυτοί εδώ από παλιάξει. Ούτε στον ύπνο δεν μπορεί. Στον ύπνο τα βλέπει αυτά τα πράγματα. Αυτά τα έργα μόνο στον ύπνο μπορεί να τα δει. Για να τα κάνει αυτά δεν τα κάνει. Τι να πω, Νίκος. Έλα. Μπράβο, Στάδε. Κι άλλο, Στάδη. Κάνε. Κάπως αργά, αλλά γυρίζουν. Ναι. Τα είπαμε. Τι να πούμε άλλο τώρα. Τι άλλο τι να πούμε τώρα. Δεν λέμε τίποτα άλλο. Γιατί απουσίασε ο Παπαλέξ σήμερα, τι έγινε? Λόγω επίγον δουλειά που είχε. Ήταν επίγον. Ήταν επίγον δουλειά. Ενώ είχαν όλα κανονιστεί χτες το βράδυ να πούμε, όλα τα πάντα. Έτυχε ένα τηλέφωνο και έπρεπε να πάει. Γιατί σας είδα προχθές τραπεζωμένους και λέω θα είναι όλη η ομάδα εδώ. Έπρεπε να πάει σήμερα. Κάτω. Ξέρεις που είχα στη μέρα πιο πολύ γι' αυτό. Όχι αυτό. Κουνάω που λέει τα λόγια. Αλλά έχασε. Δεν ξέρω αυτό, δεν μας είπε. Σαντάμ, στα πόσο τα 100 του συλλέξεις του κύριου? Αυτός θα είναι στο 2. Όχι ρε. Όχι ρε. Το 2 τι είναι, πάνε όλα μαζί. Πάνε όλα μαζί, εντάξει. Πάνε το 2, πάνε όλα μαζί. Εντάξει. Τι να το κάνω το φυρό, τι να το κάνω το φυρό. Πάνω. Εδώ Άνω τα ηγετικά στελέχη εδώ λίγο. Άμα θα σου σβήνει. Τι γίνεται, όλοι μισά. Δεν υπάρχει άλλος, τελευταίος ήταν. Και περιμένουμε τώρα να μπας και γυρίσουν. Χασιώτης Ιωάννης, Κοκακόλας. Ενθύμιο. Ξακουστός. Δεν τους ξέρεις αυτούς τους παλιούς. Το όνομα το ήξερα, δεν ήξερα το... Αυτός είναι ο Κοκακόλας. Πάρ' το λίγο να τον έχουν του Κυριάκης. Παλιός φίλος. Να μαθαίνουν οι καινούργοι και να θυμούνται οι παλιοί. Αυτό. Έτσι. Πώς σε βραβεύσαν έτσι? Εκεί, σε εσάς. Ναι. Αυτά είναι. Πάτερ. Πάρε το Θεό τηλέφωνο, μόνο με τη βοήθεια του Θεού θα γυρίσουν αυτά. Θα έρθουν, Δεν έχει καλό ιστορικό, γι' αυτό τα λέω. 17 ήρθα. Ναι, αλλά έχει χαμένα και 30 από προχθές. Δεν πειράζει, τον υπήρχε ο Θεός, είναι καλοκαίρι του να βάλει κάτι. Προχθές έχασε 30. Ναι, Αυτή ήταν η ομάδα που ήταν σίγουρη. η ομάδα την έχει χάσει, ναι. Η ομάδα που θα σήκωνε σήμερα. Μέσα στα χιόνια. Μέσα στα χιόνια πήγαινα. Πήραν τα μάτια σε αυτά, αλλά πρέπει να γίνει. Ξέρεις τι φταίει τώρα εδώ, δεν έχει καλό μάνατζερ. Στα δεις. Ναι.
Ναι. Φαντάσου να μην έχανε την ομάδα, τι θα βλέπαμε σήμερα. Φοβερή ομάδα θα βλέπαμε. Για πες. Τελευταία πολύ παίζει στα μίντια. Παίζω στα μίντια λοιπόν. Σήμερα είδαμε το Σιδέρο και το Μαντό τους φίλους μας. Πολύ δυνατά φτερά πετάξανε. Μπράβο τα παιδιά. Άξιζε ο κόμπος που κάψαμε βεζίνες. Άλλο τίποτα. Για το Perfect Club κάτι. Για το Perfect Club. Ένα κλαμπ φίλων είναι. Τα παιδιά τα ξυλαράκια είναι, τα στηρίζουμε, μας στηρίζουν. Αμοιβαία τα αισθήματα. Να έχουμε και από Βέρεια ένα πλάνο. Ναι, από Βέρεια. Πώς τα είδες? Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Και ο καιρός ήταν χάλια. Καλά, ναι. Και τα παιδιά λόγω χιόνια και παλιού καιρού πήγαν καλά. Εντάξει. Μια χαρά δεν πήγανε. Δηλαδή καλύτερα δεν γινόταν. Αυτό. Έγινε, ευχαριστούμε. Χάσαν και την ομάδα δηλαδή. Τον συγχωρείς τον Παπαλέξη που δεν ήταν εδώ? Δεν τον συγχωρώ τον Παπαλέξη. Τον Παπαλέξη δεν τον συγχωρώ με τίποτα. Γιατί δεν ήρθε για να τον αποδείξω πώς είναι τα Περιστέρια. Έκανε το μεγαλύτερο λάθος στη ζωή του. Είχε δουλειά έκτακτη. Γι' αυτό. Έστειλε το μάνατζερ. Όχι. Έστειλε το μάνατζερ. Έπρεπε να έρθει εδώ για να δείτε πώς είναι τα καλά τα Περιστέρια. Πώς πετάνε τα καλά τα Περιστέρια. Αυτό να ξέρετε. Και άμα θέλετε για να σας δώσω Περιστέρια να κάνετε Περιστέρια, όχι ζευγάρι όμως, ένα Περιστέρι, για να μην μπορείτε να μην φτάσετε με τίποτα. Εσύ δεν θα παρακολουθείς. Εδώ τα σχόλια θα πηγαίνουν βροχή, να ξέρεις. Άλλα αυτά τα πιστέρια, άλλα αυτά. Μια ένδειξη και με αυτά. Άλλα Για να δεις ποιοι είναι το 2% και ποιοι είναι το 98% μετά. άλλα εκείνα, άλλα αυτά. Τα είδες που πήγαν. Εντάξει, τα είδα. Άλλα εκείνα που τα κάνουμε τσα Άμα έρθω σε εσάς 15 χιλιόμετρα. Άμα έρθω και με πείτε Είναι όλα κόκκαλα. να τα δω ότι πήγαν εκεί απάνω. Κοίτα ένα από πού έρχεται, κοίτα από πού έρχεται. Κοίτα από πού έρχεται. Τι σου είπα. Μέσα από το Θεό. Σιγά σιγά. Όλα θα έρθουν. Λοιπόν, αυτή είναι η ομάδα. Όμορφα Περιστέρια, ωραία. Μεγαλόσωμα. Θα φωνάξουμε τον Γιώργο λίγο να μας πει δύο λογάκια. Γιώργο! Πες μας λίγο δύο λογάκια. Αυτά είναι τα Περιστέρια, τα είδε ο κόσμος. Τα Περιστέρια είναι όλα ξεκινά. Θα πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για τον κόσμο που μας τίμησαν και ήρθαν. Μεγάλα ονόματα από όλη την Ελλάδα είδαμε. Ήρθαν από όλο. Αυτοί που καλέσαμε και μας τίμησαν, ήρθαν οι άνθρωποι. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Και λόγω ο καιρός ήταν και από τον προηγούμενο μήνα, ας πούμε, που ήταν τα χιόνια και αυτά. Απέτατα τα Και Περιστέρια. τώρα ο καιρός πάλι κακοκαιρία σήμερα, αλλά τα Περιστέρια από όλους μας τα είχαμε πεταμένα. Ήταν έτοιμα, δουλειμένα τα Περιστέρια. Λείπουν αρκετά. Από ό,τι βλέπω, δύο Περιστέρια λείπουν ακόμα. Εντάξει. Πιστεύω να έρθουν. Μηδαμινές οι απώλειες. Λίγα. Ανάλογα με... Είναι, κοίτα, τώρα ήταν και ο καιρός αργά, αλλά έφυγαν πολύ μακριά τα Περιστέρια. Ναι. Έφυγαν πολύ μακριά και... Καλά, τώρα θα τα πιάσει η νύχτα. Αποκλείται να γυρίσουν απόψε. Και να μην γυρίσουν απόψε, αύριο θα έρθουν τα Περιστέρια. Είναι πεταμένα, τα έχουν πεταμένα πολύ τα Περιστέρια. Είναι δουλειμένα, δεν είναι απέτατα Περιστέρια. Λοιπόν, σαν πρώτη φορά. Νομίζω ότι πέταξαμε πολύ καλά, πήγαμε πολύ καλά. Παρόλο τον καιρό που υπήρχε, Ναι. και όχι μόνο σήμερα που ήταν ο καιρός με αυτόν τον αέρα, αλλά και μέχρι και την Τρίτη είχαμε χιόνια εδώ πέρα. Ναι. Και σήμερα όλοι έπαθαν πλάκα που πέταξαν τα Περιστέρια. Καλά, όλοι γνωρίζουν ότι η Κοζάνη Πεταμένα τα Περιστέρια, δεν είναι. σε καιρικές συνθήκες είναι πολύ δύσκολη. Και την Κυριακή την άλλη κοιτάει εδώ ο σύλλογος που είμαστε, θα έρθει Ναι. ο κόσμος, θα δει και θα κρίνει. Λοιπόν, εμείς περιμένουμε Πιστεύω ότι είδαμε εδώ. να τελειώσει και το τραπέζι και η διασκέδαση που έχουμε Αυτά τα δουν όλα. για να δούμε πώς θα κλείσει η βραδιά. Εγώ θα πω πάλι ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κόσμο που μας τίμησαν και ήρθαν. Σαν κλαμπ που ήμασταν πήγαμε, αλλά ήταν καλά. Τα παιδιά τα δουλέψαμε και πέταξαν τα Περιστέρια. Οι γενικές γραμμές ήταν πολύ καλά. Οι γενικές γραμμές ήμασταν πολύ καλά. Λοιπόν, έχουμε για το χρόνο ημερομηνία, ξέρουμε πότε θα γίνει, όχι. Πάλι έτσι στο ίδιο καιρό θα το κάνουμε. Αν αλλάξουμε κάτι θα το ανακοινώσουμε. Αλλά τέτοιο καιρό θα το κάνουμε. Πάλι Σάββατο θα το κάνουμε. Πιστεύω να είναι πιο πολλά τα μέλη του χρόνου.
Όχι, δεν θα είναι πιο πολλά, ήδη Ναι, θα είμαστε. ήδη, Ήδη θα είμαστε. Δεν θα αλλάξει. Α, είστε κλειστό κλαμπ, δεν βάζετε Ναι, μέσα. δεν βάζουμε άλλους. Εμείς όπως είμαστε, αυτό θα κάνουμε, θα συνεχίσουμε. Καλώς, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, Παναγιώτη, και εγώ ευχαριστώ που ήρθες και μας τίμησες, γιατί δεν είχαμε και ποιος να μας τραβήξει. Ναι, Και που ήρθες πάλι θα πω ένα ευχαριστώ και για σένα. να είσαι Ευχαριστώ καλά. πολύ. Γεια σου, Να είστε γιαγιά. καλά, Παναγιώτη. Γεια, γεια. Γεια.